Γεια σας, κάνω αυτό το βιντεάκι σήμερα για να σας πω ένα τεράστιο ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για αυτό το βραβείο. Το οποίο είναι πανόμορφο και σαν σχέδιο, συμβολίζει τα φτερά μιας πεταλούδας, όπως χρειάζεται κάθε γυναίκα να έχει αυτά τα φτερά για να πετάξει, να πετύχει τους στόχους της, να ονειρεύεται. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι αν δεν υπήρχατε εσείς δεν θα μπορούσε να έχει υλοποιηθεί ο στόχος, γιατί ο τελικός κριτής ήταν το κοινό, οπότε ευχαριστώ κάθε έναν από εσάς για κάθε λεπτό που πέρασε για να με ψηφίσει, γιατί κάθε διαδικασία ήθελε χρόνο. Ξέρω με ψηφίσατε από πόσες χώρες, μου στέλνετε μηνύματα μέχρι τελευταίο λεπτό, Vivian καλή επιτυχία, ή άτομα μετά τι έγινε, αν πήρες το βραβείο. Όλη αυτή η αγάπη για μένα είναι συγκινητική. Δεν είναι δεδομένος ο χρόνος του άλλου. Πραγματικά δεν έχω λόγια. Σας ευχαριστώ από καρδιάς και αυτό το καλό που μου κάνατε να γυρίσει πίσω σε εσάς σε πολλαπλή μορφή. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω από την καρδιά μου την Επιτροπή, τον Γκίουα, την ομάδα και την Πρόεδρο, την Σοφία Κωνσταντοπούλου Βίλεμσεν, για το όραμά της να στηρίζει γυναίκες και να τις αναγνωρίζει παγκόσμια, τις Ελληνίδες της Διασποράς. Επίσης ήθελα να ευχαριστήσω πραγματικά, το είπα και στο λόγο μου εκείνη την ημέρα και ήταν μεγάλη έκπληξη για μένα, δεν τον είχα προετοιμάσει, δεν γνωρίζαμε καθόλου ποιος θα πάρει το βραβείο και μάλιστα επειδή δεν είχα ακούσει τίποτα νόμιζα ότι μπορεί και να μην το έπαιρνα και τελευταία στιγμή βλέπω το όνομά μου πάνω και χάρηκα τόσο πολύ, οπότε αυτοσχεδίασα και είπα ότι ευχαριστώ εννοείται τους πελάτες του Expat Nest, το κοινό του Expat Nest. Σας αγαπώ πάρα πολύ από την καρδιά μου πραγματικά. Χωρίς εσάς δεν θα μπορούσε να υπήρχε το Expat Nest όπως είναι. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου. Έχουν μια πολύ σημαντική θέση στην καρδιά μου. Χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να είχαμε φτάσει εδώ που φτάσαμε. Θέλω να ευχαριστήσω την οικογένειά μου και τους φίλους μου που με στηρίζουν στα εύκολα, στα δύσκολα, παντού. Και ευχαριστώ και το Θεό για τη ζωή που μου έχει δώσει. Η ζωή είναι μικρή, αλλά είναι μεγάλη σε στιγμές και για μένα αυτή ήταν μια πολύ μεγάλη στιγμή που θα θυμάμαι για πάντα. Ειδικά επειδή αφορά στην Ελλάδα, στις γυναίκες του εξωτερικού, στις Ελληνίδες, γιατί όπου και να πάμε την Ελλάδα την κουβαλάμε μέσα μας, την πατρίδα μας, παντού. Οπότε για μένα αυτό είχε και ιδιαίτερο συμβολισμό. Επίσης θέλω να πω ευχαριστώ και σε όλες τις γυναίκες που ήταν υποψήφιες σε όλες τις κατηγορίες, γιατί όλες μαζί κάνουμε τον κόσμο καλύτερο. Αγαπώ αυτή την αλληλεγγύη που υπάρχει και νομίζω πως τώρα πιο πολύ από ποτέ τη χρειαζόμαστε. Δεν έχω λόγια να σας ευχαριστήσω, ήδη έχω μιλήσει 2,5 λεπτά, πρέπει να το σταματήσω, αλλά μπορώ να σας ευχαριστώ για ώρες. Ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για αυτό, να είστε καλά, σας αγαπώ πολύ.